Γεια σας, είμαι η Διό και σε αυτό το βίντεο θα δούμε την πρώτη σκηνή ουσιαστικά από την πίστα ενός παιχνιδιού που ονομάζω, του Unfolding Horizons, πώς έχει καταλήξει μετά το Greyboxing που είδαμε σε ένα άλλο βίντεο. Αυτή είναι γενικώς η σκηνή μας, όσο είναι στημένη, η δράση η κύρια είναι εδώ στην αυλή. Δουλεύουμε με ένα rigid first person controller, στο οποίο τώρα έχουμε προσθέσει μετά από το Greyboxing και ήχους και έχουμε προσθέσει και assets γενικώς στη σκηνή μας από 3 διαφορετικά asset packages. Ήχους έχουμε βάλει με τύπο audio source και audio clip στο σκριπτάκι μας του First Person Controller, το οποίο θα δείξω μετά και τους έχουμε αντιστοιχίσει εδώ πέρα για τα αντικείμενα τα οποία ακουμπάμε και θέλουμε να ακούμε ότι τα ακουμπήσαμε. Και έχουμε και άλλους δύο, έναν zone ήχο ως music background που έχει μπει ως ένα empty object στην άκρη της σκηνής μας και έχουμε και μία μουσική για το τέλος που είναι 3D ήχος και τον οποίο τον ακούμε αφού βγούμε από την πόρτα και μας παρακινεί ουσιαστικά να πάμε προς τα εκεί, γι' αυτό και 3D. Πάμε να το τρέξουμε και να δούμε μετά πολύ λίγο και το script. Το παιχνίδι γενικά το έχω αναπτύξει για το μάθημα του σχεδιασμού παιχνιδιών. Άμα θέλετε να δούμε παραπάνω από το σενάριο, moodboards και τέτοια, εδώ βρισκόμαστε στην αυλή του σπιτιού μας που μας έχει παρακινήσει αυτός εδώ ο γερανός να κάνουμε κάτι και να σταματήσουμε την κρύη καθημερινότητά μας. Οπότε το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα είναι να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Βέβαια θα πάρουμε και το γερανό, κατά λάθος ας πούμε. Μαζεύουμε όλα τα σκουπίδια, σιγά σιγά να καθαρίσουμε την αυλή, να φτιάξει ο χώρος. Πάρα πολλά κουτάκια, cheeseburger, hamburger, hot dog. Ο ήχος που ακούμε από πίσω, η βοήθεια της πόλης, είναι ουσιαστικά ο zone ήχος μας, που δεν αυξανώνεται σε σχέση με το που είμαστε. Αφού μαζέψουμε όλα τα σκουπίδια, πάμε στους κάδους για να τα πετάξουμε, πατώντας το E. Εμφανίζονται οι σακούλες από πίσω. Τα ζωάκια μας, πλέον ο σκύλος και ο λαγός που μας κοιτούσαν στην άκρη είναι χαρούμενα. Πάμε να τα χαϊδέψουμε. Ένα χαρούμενο γάβγισμα από το σκύλο και ένα χοροπηδικό από το λαγό και τώρα εμφανίστηκε ο γερανός πάλι που μας προτρέπει να πάμε προς την πόρτα, την οποία ανοίγουμε πατώντας C και ουσιαστικά αυτό είναι το τέλος του level μας. Ακούμε τη μουσική που μας κινεί το ενδιαφέρον να πάμε προς τα δεξιά και πλέον μπορούμε να περιφερθούμε στην πόλη την οποία δεν έχουμε φτιάξει ακόμη. Αυτό είναι το παιχνίδι. Πάμε να δούμε πολύ λίγο τον κώδικα, όχι το παιχνίδι, η σκηνή του. Πάμε να δούμε στον κώδικα τι έχει αλλάξει. Ουσιαστικά έχουν μπει στο First Person Controller τον κώδικα εδώ τα audio clips με ονόματα και μια boolean ώστε όταν επανεμφανίζεται ο γερανός να γίνεται true και να μην ξαναπέζει ο ήχος όλη την ώρα της εμφάνισης. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα έχουν μπει εδώ για τον κάδο, σε μερικά έχει αλλάξει η ένταση όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Γενικώς έβαζα πριν ένα stop ώστε να μην παίζουν ταυτόχρονα οι ήχοι. Εδώ έχουμε και τους ήχους πάνω για τα σκουπίδια, για το γερανό στην αρχή που τον κάνουμε deactivate και για τον σκύλο, το γάβγισμα και για το λαγό. Αυτά στο σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω ένα βίντεο για το σενάριο του παιχνιδιού με moodboards κτλ. Σας ευχαριστώ πολύ.